Η κοσμοενεργητική είναι μια μοναδική μέθοδος για την σωματική, ψυχική, συναισθηματική και πνευματική θεραπεία, αλλά και αυτοβελτίωση μέσω χρήσης των ενεργοπληροφοριακών ροών του σύμπαντος, γνωστά ως κανάλια. Η γνώση που αφορά στην θεραπεία και αυτοβελτίωση μέσω καναλιών χρησιμοποιείται εδώ και καιρό από σοφιστές και θεραπευτές του παρελθόντος, αλλά χάρη στις έρευνες είναι πλέον ευρέως γνωστή και διαθέσιμη για όποιον είναι πρόθυμος να την αποκτήσει. Η ιστορία της κοσμοενεργητικής χρονολογείται από το 1918, όταν μετά την Οκτωβριανή Επανάσταση δημιουργήθηκε ένα εργαστήριο μελέτης αρχαίας γνώσης υπό την επίβλεψη του Αλεξάνδερ Μπορτσέγκο στο Ινστιτούτο Πνευματικής Ανάπτυξης στην Αγία Πετρούπολη της Σοβιετικής Ένωσης. Ο Μπορτσέγκο διοργάνωσε εκστρατείες στο Θιβέτ, στην Ινδία, στο Αφγανιστάν και άλλα μέρη του κόσμου για να βρει και να ερευνήσει τις πιο αποτελεσματικές πνευματικές πρακτικές. Το κέντρο του έμεινε ανοιχτό για 20 χρόνια, μέχρι το 1938 που έκλεισε και πλέον περαιτέρω μελέτες γίνονταν με μυστικότητα σε εργαστήρια της KGB. Η γνώση που προέκυψε αποτέλεσε την βάση της σύγχρονης κοσμοενεργητικής μεθόδου. Το 1991, μετά την κατάρρευση της Σοβιετικής Ένωσης, η οργάνωση της KGB διαλύθηκε, προκαλώντας τη διάρρευση μέχρι πρότινος απόρριτων πληροφοριών από αξιωματικούς που μετατέθηκαν στο Ουσμπεκιστάν, πρώην Σοβιετική Ένωση. Ο Βλαντιμίρ Πετρόβ ήταν ο πρώτος πολίτης που έμαθε, μελέτησε και δίδαξε την κοσμοενεργητική μέθοδο. Σύμφωνα με τις μελέτες του Πετρόβ, τα πρώτα κανάλια ανακαλύφθηκαν από Ινδούς γιόγκι μετά από έναν μακράς διάρκειας ομαδικό διαλογισμό πριν από 400 χρόνια. Σταδιακά, όλα τα υπόλοιπα κανάλια ανακαλύφθηκαν με παρόμοιο τρόπο. Αργότερα, το 2001, μετά από 8 χρόνια πρακτικής εφαρμογής των κοσμοενεργητικών καναλιών, ένας από τους μαθητές του Πετρόβ, ο Δ. Εμίλ Μπακίροβ, ξεκίνησε τη δική του επιστημονική έρευνα που έδειξε τη θεραπευτική επίδραση των καναλιών στο ανθρώπινο σώμα, παρά την ύπαρξη πολλών ανεξήγητων στοιχείων από την πλευρά της σύγχρονης επιστήμης. Τον Μάρτιο του 2009, ο Μπαγκίροβ ίδρυσε την Διεθνή Ομοσπονδία Κλασικής Κοσμοενεργητικής, η οποία το Δεκέμβριο του 2009 συμπεριλήφθηκε στο Διεθνή Οργανισμό Υγείας. Κατά τη διάρκεια πιλωτικών εργαστηριακών και κλινικών ερευνών, ο Δ. Μπαγκίροβ έγραψε πολλές επιστημονικές εργασίες και έλαβε 8 πατέντες βασισμένες στην χρήση των καναλιών. Η κοσμοενεργητική μέθοδος έχει αναγνωριστεί από το Ρώσικο Κέντρο Παραδοσιακής Ιατρικής και από την Ρώσικη Επαγγελματική Ένωση Θεραπευτών. Η αποτελεσματικότητά της έχει επιβεβαιωθεί από μελέτες και αμέτρητες μαρτυρίες ασθενών. Για να κατανοήσει κανείς την διάδραση μεταξύ των καναλιών και του ανθρώπου, ας το χωρίσουμε σε 3 μέρη. Πρώτον το υλικό, δεύτερον το ενεργειακό και τρίτον το πληροφοριακό. Πάρτε έναν υπολογιστή για παράδειγμα. Όλος ο υλικός εξοπλισμός του υπολογιστή μαζί με τον επεξεργαστή είναι το υλικό. Ο ηλεκτρισμός, ο οποίος επιτρέπει στον υπολογιστή να λειτουργεί, είναι το ενεργειακό. Ο έλεγχος όλων των λειτουργικών διαδικασιών του υπολογιστή γίνεται από ένα σύνολο προγραμμάτων που δεν έχουν υλική υπόσταση. Ένα πρόγραμμα δεν έχει μάζα και όταν γράφεται ή διαγράφεται στη συσκευή δεν αλλάζει τον όγκο της συσκευής. Σε αυτό το παράδειγμα το σύνολο των προγραμμάτων είναι το πληροφοριακό. Το οποιοδήποτε πρόγραμμα είναι ένα είδος πληροφορίας επειδή γνωρίζει τρόπος του λέγειν πώς να ορίζει μια λειτουργία. Το σύμπαν μας αποτελείται από τα ίδια 3 συστατικά. Πρώτον το υλικό που συμπεριλαμβάνει αστέρια, πλανήτες και νεφελώματα. Δεύτερον το ενεργειακό συστατικό που είναι το φως, η ηλεκτρομαγνητική ενέργεια και τα διάφορα είδη πεδίων. Και τρίτον το πληροφοριακό συστατικό που είναι ένα αόρατο, μη χειροπιαστό και μη ερευνημένο ανεξήγητο συστατικό που ελέγχει όλες τις συμπαντικές λειτουργίες. Σύμφωνα με τις τελευταίες έρευνες που διεξήχθηκαν από την NASA, το σύμπαν αποτελείται από 74% σκοτεινής ενέργειας, 22% σκοτεινής ύλης, 3,6 διαγαλαξιακά αέρια και μόνο 0,4% από αστέρια, πλανήτες, κομήτες και ούτω καθεξής. Επομένως, το 96% του σύμπαντος αποτελείται από κάτι για το οποίο δεν γνωρίζουμε σχεδόν τίποτα. Σύμφωνα με τον Δ. Μπαγκίροβ, αυτό το ανεξερεύνητο τμήμα του σύμπαντος ήταν γνωστό στους αρχαίους πολιτισμούς ως πνευματικός κόσμος. Οι αρχαίες γραφές λένε ότι το σύμπαν κυβερνάται από 33 εκατομμύρια θεούς, δυνάμεις διανόησης που δεν έχουν ακόμη εξηγηθεί από την επιστήμη. Μπορούμε επίσης να συγκρίνουμε αυτό το ανεξερεύνητο τμήμα του σύμπαντος με το διαδίκτυο που υπάρχει παντού και περιέχει πακέτα προγραμμάτων που επιτρέπουν διάφορες συμπαντικές λειτουργίες.
Τέλος, ένα ανθρώπινο όν αποτελείται επίσης από 3 συστατικά: το υλικό σώμα, το ενεργειακό που είναι η βιοχημική ενέργεια και η άβρα, η οποία αποτελείται από το αιθερικό, αστρικό, συναισθηματικό και διανοητικό σώμα, και τέλος το πληροφοριακό συστατικό που είναι τα ενεργειακά κέντρα, γνωστά ως τσάκρας, που επηρεάζουν όχι μόνο την ανθρώπινη διαδικασία σκέψης, αλλά και όλους τους νευρώνες. Τα τσάκρας είναι τα πληροφοριακά κέντρα ενός ατόμου, τα οποία συνδέονται με διάφορα τμήματα της σπονδυλικής στήλης και του κεφαλιού. Αυτά τα κέντρα βρίσκονται σε συνεχή διάδραση με την πληροφοριακή ροή του σύμπαντος. Με τον ίδιο τρόπο, αντίστοιχα, τα τσάκρας μπορούν να έρθουν σε επαφή με την δύναμη των καναλιών. Τα κοσμοενεργητικά κανάλια ανήκουν στον άειλο κόσμο και έχουν θεραπευτική επίδραση στο σώμα, ανεξάρτητα από την απόσταση που υπάρχει ανάμεσα στον θεραπευτή και τον θεραπευόμενο. Η διάδραση ανάμεσα στα κανάλια και τους ανθρώπους κατά τη διάρκεια μιας θεραπευτικής συνεδρίας πυροδοτείται από εκπαιδευμένους θεραπευτές, οι οποίοι έχουν μοιηθεί στα κανάλια. Για παράδειγμα, όπως πηγαίνουμε σε έναν συγκεκριμένο διαδικτυακό τόπο, έχοντας πληκτρολογήσει την ηλεκτρονική του διεύθυνση, κώδικα, έτσι και ένας κοσμοενεργειακός θεραπευτής μπορεί να συνδεθεί με τα κανάλια χρησιμοποιώντας ένα συγκεκριμένο κώδικα. Έχοντας τα επιστημονικά στοιχεία που έχουν συγκεντρωθεί και το δεδομένο σχήμα θεραπείας, η κοσμοενεργητική είναι ευρέως αναγνωρισμένη από πολλούς επιστήμονες. Η Διεθνής Ομοσπονδία Κλασικής Κοσμοενεργητικής συνεχίζει ακόμη τις μελέτες της. Η κοσμοενεργητική δεν είναι μόνο ένα μέσο εξέλιξης των δυνατοτήτων της σύγχρονης ιατρικής στο μέλλον, αλλά επίσης το πρώτο επιστημονικό εργαλείο που μπορεί να συμπληρώσει το παζλ και να ανακαλύψει τις αρχές της ανθρώπινης διάδρασης με το σύμπαν.